έχω έξοδα και δεν βλέπω κανένα τρόπο να τα καλύψω. Πρέπει να με βοηθήσει, Διαμαντή, σου λέω. Να σου πω, Νικηφόρα, εγώ δεν ανέχομαι το γιο μου να είναι χαραμοφάης. Δεν θα ταΐσω εσένα. Αν θέλεις λεφτά, κάνε κάτι, θα τα κερδίσεις. Δεν έκανα ό,τι μου ζήτησες. Μάλλον δεν είναι αρκετό για να πάρεις κι άλλα λεφτά. Δεν με έχεις βοηθήσει να πάρω στο χέρι την Χρυσάνθη. Προσπαθώ, το βλέπεις. Δεν προσπαθώ. Κοίτα, Διαμαντή, αν δεν μου δώσει κανένα φράγκο, στο λέω στο τέλος, δεν θα έχω ούτε να φάω. Δεν με ενδιαφέρει